Γεια χαρά σε όλους. Είμαστε ο Τάσος και ο Κώστας από την ομάδα του Agile Clinic και αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο μια σειράς επεισοδίων που θέλουμε να κάνουμε για να απαντήσουμε κάποιες συχνές ερωτήσεις που γίνονται στο χώρο του Project Management, Agile και μη. Μέχρι τώρα τα επεισόδια του Agile Clinic, όπως ξέρετε, είναι ζωντανά sessions, αλλά αποφασίσαμε τα επεισόδια της σειράς αυτής να είναι βιντεοσκοπημένα, κυρίως για να μπορέσουμε έτσι να τα κρατήσουμε σύντομα και να εστιάσουμε σε μία ερώτηση κάθε φορά. Αυτά τα επεισόδια θα είναι εμβόλυμα, οπότε εννοείται πως θα συνεχίσουμε τα live sessions της ομάδας κανονικά και θα μπορείτε φυσικά να μας απολαύσετε και τους 4 εκεί, να αναλύουμε τα ωραία agile πράγματα. Να δούμε όμως την ερώτηση που έχουμε για σήμερα, κάτι που ακούμε πολύ συχνά όλοι, γιατί τα πάντα παίρνουν τόσο πολύ χρόνο να υλοποιηθούν. Οπότε για πάμε να δούμε τι γίνεται. Τάσο, ποια είναι η δικιά σου εμπειρία από αυτή την ερώτηση, την ακούς και εσύ έτσι συχνά? Αρκετά συχνά. Είναι ένας από τους βασικούς λόγους τριβής μεταξύ της ηγεσίας μιας επιχείρησης, των ανθρώπων που έχουν αναλάβει να διεκπεραιώσουν το έργο, αυτούς που δουλεύουν, εξωτερικούς συνεργάτες, δηλαδή πάντα. Γιατί έχει οικονομικές πώς το λένε, απολύξεις. Σωστά. Εντάξει, αργή. Τι εννοούμε με το αργή? Αυτό που γενικά καταλαβαίνει ο πιο πολλής κόσμος στο αργή κάτι είναι από τη στιγμή που κάτι μπαίνει στο product backlog μέχρι τη στιγμή που θα το δούμε στο production. Το ας πούμε αστείο είναι ότι σε διάφορα management και coordination meetings υπάρχει κόσμος που προσπαθεί να απαντήσει την ερώτηση αυτή θεωρητικά, ας το πούμε, αρχίζοντας και κάνοντας speculations, εικασίες. Και βλέπουμε έτσι κάποιους μύθους και αναπτύσσονται εντός των εταιριών και αυτούς λίγο θέλουμε να αναλύσουμε. Αλλά πριν ξεκινήσουμε να δούμε συνήθως ποιοι είναι αυτοί που κάνουν αυτή την ερώτηση, Τάσο. Από ποιον πιστεύεις ότι θα ακούσει αυτή την ερώτηση? Μα γιατί παίρνει τόσο πολύ να υλοποιηθεί? Κοίτα, σε μια καθαρά agile ομάδα, ο product owner είναι αυτός που λέει «Μα πότε θα το κάνουμε και πότε θα βγει» και με πιέζουν από το business οι stakeholders πότε θα γίνει εκείνο το newsletter που έχουμε πει, ρε παιδιά, έχουμε πάρει marketing ανθρώπους και κάθονται 2 μήνες περιμένουν πότε θα βγει επιτέλους. Και νομίζω ότι ένα από τα βασικότερα πράγματα που λένε, είσαι έτοιμος να το πεις, η πρώτη έτοιμη απάντηση κονσέρβα είναι πια? Ότι φταίει το complexity, ότι τα δικά μας εργαλεία είναι πάρα πολύ complex. Αυτά που κάνουμε είναι πυρηνική φυσική, δηλαδή δεν τα κάνει η άλλη εταιρεία, τα κάνουμε μόνο εμείς και τα έχουμε κάνει τόσο complex, οπότε γι' αυτό αργούν όλα να γίνουν. Κάτι που συνήθως, εντάξει παιδιά, δεν ισχύει. Κάθε εταιρεία σε κάθε έργο, κάθε development team μάλλον, διαλέγει ένα technology stack για να υλοποιήσει τα έργα. Με βάση αυτό το stack κάποια πράγματα θα υλοποιούνται πιο εύκολα, κάποια πιο δύσκολα. Αυτό είναι κανόνας, δεν νομίζω ότι έχει βρει κάποιο stack που να τα κάνει όλα εύκολα. Για το όλα δύσκολα το συζητήσουμε, αλλά όλα εύκολα δεν νομίζω ότι έχει βρει κάποιο κάτι. Κοίτα, σίγουρα υπάρχουν πράγματα τα οποία θα είναι σίγουρα πολύ πιο δύσκολα να γίνουν ανάλογα με τις τεχνολογίες που χρησιμοποιεί κάποιος. Και νομίζω ότι εκεί πέρα έγκυται και η έννοια του agile, έτσι, ότι αναγνωρίζοντας αυτά τα πράγματα, αναγνωρίζοντας ότι θα υπάρχει σίγουρα κάποιο complexity και σε αυτό που φτιάχνουμε, ειδικά στο software, αυτό το complexity μπορεί να ανεβαίνει, να μειώνεται ανάλογα και πού είσαι στην πορεία του προϊόντος σου. Σου δίνει τα εργαλεία να μπορείς να τα συζητήσεις αυτά εκ των προτέρων. Δηλαδή, εκ των υστέρων να λες ότι δεν προχωράμε γιατί είναι complex. Δηλαδή, έχεις δυνατότητα σε ένα sprint planning ή στα meetings που έχουν να κάνουν με την ανασυγκρότηση του backlog να πεις, παιδιά, με συγχωρείτε, αλλά αυτό εδώ πέρα είναι πολύ μεγάλο. Μπορούμε να κάνουμε ένα spike story, ας πούμε, να το απλοποιήσουμε, να το δούμε ή χίλια δυο πράγματα που θα μπορούσαν να το μειώσουν αυτό ή να μην έχουν αυτή την δικαιολογία, ας πούμε. Ναι, σωστά. Εντάξει, βέβαια η αλήθεια είναι ότι και ο product owner την ακούει αυτή την ερώτηση πολύ πιο συχνά μάλλον από τους ίδιους τους stakeholders, αλλά έχω ακούσει πολλές φορές την ερώτηση να γίνεται και από σχετικά τεχνικά άτομα εντός των τμήματων του IT, ας το πούμε. Γιατί γίνεται από αυτούς? Γιατί αυτοί δεν έχουν αίσθηση των dependencies, δηλαδή των συσχετήσεων που υπάρχουν με άλλα tasks και άλλα projects,
Οπότε σου λένε από μια τελείως αφαιρετική ματιά ότι αυτό δεν θα έπρεπε να πάρει τόσο πολύ. Αλλά δεν λαμβάνουν υπόψη τους ότι τα άτομα μπορεί να δουλεύουν σε 5 projects ταυτόχρονα. Και υπάρχει και μια πιθανότητα να είναι και αληθές, Κώστα. Δηλαδή, κάποια συγκεκριμένα κομμάτια να παίρνουν παραπάνω, διότι όταν αρχίζει η ομάδα να το δουλεύει, όντως να είναι πολύπλοκο αυτό που πρέπει να γίνει, και ειδικά εάν δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει κανένα από τα υπόλοιπα εργαλεία που έχει το Agile, τη scoping, ας πούμε, Σωστά. να μην μπορεί να... Πολύ σωστά. Απλά ο σκοπός και το νόημα της ερώτησης όταν την κάνουν αυτοί που την κάνουν δεν είναι γιατί κάτι συγκεκριμένο παίρνει παραπάνω χρόνο να γίνει, είναι γιατί τα πάντα αργούν. Γιατί όλα, ναι, εντάξει. Έτσι, δηλαδή, εκεί κάπου, και εκεί είναι, ξέρεις, που φωλιάζει το conspiracy theory. Σου λέει ο άλλος, αργούν όλα γιατί δεν έχουμε καλούς developers. Και δεν εννοώ καλούς μόνο τεχνικά capable, ας πούμε, και skillful, αλλά ίσως γιατί φοβούνται και λόγω φόβου φουσκώνουν τα estimations, οι επίτηδες κάνουν αργά κάποια πράγματα και με τη γενικότερη έννοια καλούς, ας πούμε. Το οποίο για μένα δεν γίνεται να ισχύει. Δεν μπορεί παντού σε όλα τα έργα που υπάρχει αυτό το φαινόμενο παντού να μην υπάρχουν καλοί developers ή να φουσκώνουν όλοι τα πάντα παντού. Όταν είναι ένα γενικευμένο φαινόμενο, αυτό εξυπακούεται. Ακόμα και αυτό που έλεγα εγώ, ότι οι developers μπορεί να μην κάνουν raise κάτι, σε συγκεκριμένες περιπτώσεις, δηλαδή στο sprint, στο backlog refinement, ας πούμε, για παράδειγμα, ίσως θα μπορούσες να πεις ότι είναι αυτή η δικαιολογία, ότι πάλι, ξέρεις, ένα υποσύνολο της ομάδας κατηγορείται για ένα συγκεκριμένο ability. Αλλά όπως λες και εσύ, εάν αυτό σημαίνει πάντα, τότε σίγουρα δεν είναι κάτι το οποίο είναι μεμονωμένο, έτσι. Ειδικά όταν βλέπεις τις ομάδες μέσα από retrospective και τέτοια να παίρνουν κάποιες πρωτοβουλίες να αλλάξουν κάποια πράγματα στο πώς δίνουν estimations και τέτοια, αλλά τα πράγματα συνεχίζουν να αργούν γιατί απλά το product backlog μεγαλώνει ανεξέλεγκτα και παρόλα αυτά συνεχίζουμε με τα, ας πούμε, speculations λέγοντας π.χ. ότι το development team κάνει over-engineering. Ένα άλλο speculation, το οποίο ίσως και να ισχύει σε κάποιες περιπτώσεις. Αλλά εγώ πιστεύω ότι όταν είναι μεγάλα τα projects, οι ομάδες είναι μεγάλες και γενικά υπάρχει πλουραλισμός απόψεων, είναι δύσκολο να καταλήξεις να κάνεις πολύ over-engineering σε πράγματα. Δηλαδή να αρχίσεις να χρησιμοποιείς τεχνολογίες που όντως δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις. Αν είναι ένας developer που φτιάχνει όλο το έργο μόνος του, ένας, ας πούμε, solo freelancer, ίσως θα μπορούσε να διαλέξει κάποιες τεχνολογίες για να τις μάθει που δεν θα χρειαζόντουσαν και εκεί όντως να έχουμε κάποιο over-engineering. Αλλά όσο μεγαλώνει το έργο και οι ομάδες, νομίζω ότι αυτό στατιστικά η πιθανότητα μειώνεται. Τι ξέρεις και τι άλλο γίνεται. Νομίζω ότι όταν υπάρχει, συνήθως όταν ανακύπτει αυτή η ερώτηση γιατί αργούν όλα τόσο πολύ να υλοποιηθούν, δείχνει και ένα περιβάλλον στο οποίο έχει αρχίσει να διαβρώνεται η εμπιστοσύνη. Τις ομάδες, φορές που το έχω δει εγώ να συμβαίνει, ειδικά τεχνικές ομάδες, προσπαθούν να κρυφτούν και λίγο πίσω από κάποια processes που έχουν βάλει για να πούνε ναι, εντάξει, ok, μπορεί να παίρνει λίγο παραπάνω όμως έτσι, αλλά το κάνουμε για να έχουμε ποιότητα. Δηλαδή το γυρνάνε από εδώ από εκεί και πολλές φορές όταν δικαιολογημένα κάποια concerns, δηλαδή κάποιος τα ρωτάει, εν τέλει, επειδή αυτή η εμπιστοσύνη διαβρώνεται σιγά σιγά, δεν γίνεται ουσιαστική συζήτηση περί του τι είναι και αν είναι κάτι of engineer. Εγώ έχω πολλές φορές και την αντίθετη πλευρά, δηλαδή μπορεί να πάω σε ένα έργο και να πω παιδιά, χρειαζόμαστε κάτι πολύ γρήγορα και super agile, μήπως αν κάνουμε κάτι hard code, μπορούμε να το βγάλουμε στο επόμενο sprint ή θα μπορούσαμε, αλλά το engineering team στέκεται πίσω από το complexity, μάλλον το engineering, ας πούμε, superiority και λέει, δεν μπορούμε να το κάνουμε εμείς αυτό έτσι. Δεν γίνεται, δεν θα είναι καλό, δεν θα είναι έτσι ωραίο. Δηλαδή, έχεις μια διαφορετική οπτική γωνία πάνω σε αυτό και ενδεχομένως πολλές φορές που ανακύπτει αυτό το γιατί είναι τόσο να υλοποιηθούν, το engineering team να φέρει μια μικρή ευθύνη, όχι όμως για αυτούς τους λόγους που λέμε εμείς, αλλά γιατί είναι πολύ
στιφό. Δεν μπορεί να κάνει κάποια πράγματα και στην πορεία του προϊόντος. Ναι. Δηλαδή να αναλάβει κάποιο technical debt και να έχει το θάρρος ότι το ανέλαβε και να το κάνει address αργότερα. Σωστά. Εντάξει, το άλλο επίσης που ακούμε συχνά πέρα από το development team είναι στα περιβάλλοντα όπου υπάρχει agency, δηλαδή έχουμε κάνει outsource κομμάτι της υλοποίησης σε μια άλλη εταιρεία, είναι ότι το ίδιο το agency φουσκώνει τα νούμερα για να βγάλει παραπάνω λεφτά και ότι στην πραγματικότητα δεν θα έπαιρνε κάτι τόσο πολύ, απλά το agency θέλει να κερδοσκοπήσει. Το οποίο έχοντας δουλέψει σε agency αρκετά χρόνια και βλέποντας αρκετά πράγματα από agencies, πιστεύω ότι σε γενικές γραμμές δεν ισχύει. Προφανώς και κοιτάνε να βγάλουν λεφτά τα agencies, αλλά ελάχιστες φορές διατίθενται να ρισκάρουν να εκτεθούν δίνοντας τελείως unrealistic, μη ρεαλιστικές δηλαδή εκτιμήσεις για πράγματα. Σε τελική ανάλυση, κάποια στιγμή θα γίνουν challenge αυτές οι εκτιμήσεις και κάποια στιγμή θα φανεί αν όντως φουσκώνουν νούμερα ή όχι. Μπορεί να γίνει ίσως να προσπαθήσουν να το κάνουν κάποιοι, αλλά μακροπρόθεσμα δεν γίνεται σε ένα έργο να γίνεται συνέχεια αυτό. Και να βάλω και μια άλλη διάσταση σχετικά με το agency, επειδή το ξέρω πολύ καλά αυτό το space. Όταν είσαι ένα agency και δουλεύεις agile, δηλαδή δουλεύεις με την ώρα, τα λεφτά σου τα βγάζεις από το margin. Δηλαδή από το ύψος της ώρας που πουλάς στον πελάτη, όχι απαραίτητα από τις πόσες ώρες είναι. Γιατί αν τελειώσει το backlog και να έχεις πουλήσει άλλες 1.000 ώρες, δεν έχεις να κάνεις κάτι, δηλαδή δεν θα μπορέσεις να τις τιμολογήσεις. Τις τιμολογείς ανάλογα με το times and materials που λέμε κτλ. Οπότε, θέλω να πω ότι ένα agency δεν το συμφέρει να έχει μια τρύπα 1.000 ώρες. Γιατί αυτούς θα τους έχει μπλοκάρει προφανώς τους ανθρώπους να δουλέψουν σε αυτό το προϊόν. Αν τελειώσει το σκόπο του προϊόντος, έχει μια τρύπα 1.000 ώρες που δεν έχει άλλο project να καλύψει τη δουλειά αυτών των ανθρώπων από άλλο πελάτη. Οπότε και το agency δεν το συμφέρει σε αυτό ναι. Σε agile projects, έτσι. Τα fixed scope, fixed budgets είναι διαφορετική λογική. Αλλά επειδή συζητάμε τώρα για το συγκεκριμένο, όταν δουλεύεις times and materials, δηλαδή σε ένα agile contract, δεν σε συμφέρει να κάνεις overestimate. Σε συμφέρει να είσαι όσο κοντά στην πραγματικότητα γίνεται, για να μπορέσεις να κάνεις book τους ανθρώπους σου στα άλλα project μόλις τελειώσει αυτό ή στο επόμενο κομμάτι αυτού του project. Σωστά. Εντάξει, βέβαια, είναι πολύ συχνό το φαινόμενο του fixed budget ή fixed price, ακόμα και σε agile υβριδικά μοντέλα πλέον, οπότε υπάρχει κάποιο πάτημα εκεί, αλλά εγώ πραγματικά πιστεύω ότι μακροπρόθεσμα δεν μπορεί να κρατηθεί αυτό το approach. Ακόμα και αν το υιοθετήσει κάποιο agency για να βγάλει λεφτά, μακροπρόθεσμα δεν θα το συντηρήσει. Δηλαδή φαίνεται τι γίνεται. Και πάμε να δούμε τώρα γιατί όντως αργούν πολύ τα πράγματα να υλοποιηθούν. Έχουμε και ένα τελευταίο που πολλές φορές ακούγεται. Είναι ότι από το business δεν ξέρουν τι θέλουν και όλη την ώρα μας λένε έτσι, μας λένε αλλιώς και ποτέ δεν είναι ευχαριστημένοι ό,τι και να παραδίδουμε. Πολλές φορές το ακούω από τις development ομάδες ως στρατηγική, όταν τους λέμε καλά γιατί δεν μπορούμε να παραδώσουμε τίποτα, γιατί όλο παίρνει και ποτέ δεν τελειώνουμε. Σου λένε ότι αλλάζετε συνεχώς αυτό που θέλετε. Δηλαδή, μας έρχονται requirements, ας πούμε, με μία αριθμό και μία σειρά η οποία είναι αυτοαναιρούμενα κτλ. Και δείχνει ότι το ίδιο το business πάει ψάχνοντας, το χρησιμοποιούν, το οποίο δεν πιστεύω ότι είναι αλήθεια. Πάλι κάπου έχει χαθεί ένας κρίκος επικοινωνίας και δεν μπορούν να το βρούνε. Και ερχόμαστε κάπου στον πραγματικό λοιπόν λόγο που αργούν πολύ τα πράγματα να υλοποιηθούν, ότι από ό,τι βλέπουμε γενικά, τα backlog είναι τεράστια και οι ομάδες ανάπτυξης είναι πολύ μικρές. Πάρα πολύ μικρές για τα backlog που έχουν να υλοποιήσουν. Για διάφορους λόγους, όχι μόνο οικονομικούς, ακόμα και για λόγους μεθοδολογίας. Δηλαδή βλέπω εταιρείες να έχουν ένα τεράστιο level of management, ας πούμε, τα infinite layers of management, να έχεις 5 managers ή περίπου managers, scrum masters, product owners, leads, project leads, team leads κτλ. Και 2 developers. Εγώ, ας πούμε, σε ένα φίλο μου έχω απαντήσει την απάντηση αυτή. Προφανώς έχεις ένα backlog 400 items με και 2 developers. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην αργήσουν πολύ να υλοποιηθούν τα πράγματα. Και αυτός είναι ο πραγματικός λόγος. Φαίνονται όλες οι ομάδες γενικά να είναι σχετικά overloaded.
Δεν ξέρω γιατί συμβαίνει αυτό και δεν ξέρω και αν το Agile βοηθάει να κάνεις overload τις ομάδες, δίνοντάς τους απλά, φορτώνοντας το backlog ανεξέλεγκτα. Αλλά ο πραγματικός λόγος είναι αυτός. Οι ομάδες, παιδιά, είναι overloaded και δεν κάνει κανείς τίποτα γι' αυτό. Κοίτα να σου πω κάτι, Κώστα, πάνω σε αυτό. Είναι ένας πολύ σοβαρός λόγος αυτός που λες. Συμβαίνει πάρα πολλές φορές. Έχω δει και ομάδες στις οποίες αυτή η λογική που λες, δηλαδή αυτή η ανάλυση, τους έκανε να μεγαλώσουν τις ομάδες, έτσι, και πάλι δεν κατάφεραν να επιταχύνουν αναλογικά, καταλαβες. Δηλαδή, όταν τριπλασιάζεις μια ομάδα, τουλάχιστον θα περιμένεις ένα διπλάσιο ρυθμό, ας πούμε. Εντάξει, δεν είναι ανάλογα τα πράγματα, αλλά θα περιμένεις έναν αυξημένο ρυθμό και παραπάνω από διπλάσιο, όταν τριπλασιάζεις μια ομάδα. Όταν αυτό δεν επιτυγχάνεται, πάλι γυρνάς και πάλι μπορείς να ακούσεις πολλά από αυτά για το complexity ειδικά, για το ability ειδικά, δηλαδή αρχίζουν και μπαίνουν, αλλά πολλές φορές έχω δει ότι αυτό που δεν κάνουν σωστά πάρα πολλές ομάδες είναι αυτό που λέμε product management. Και ενδεχομένως, ξέρεις, αυτό να είναι και ένα ενδεικτικό ότι δεν γίνεται πραγματικό agile, μόνο γίνεται κατόνομα. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχουν κάποια ceremonies, μπορεί να υπάρχουν κάποια πράγματα που έχουν μπει μέσα στην εταιρεία και στις διαδικασίες, αλλά δεν γίνεται ουσιαστικό agile υπό τη μορφή των αξιών, ας πούμε, των αρχών του Agile Manifesto, στο τι πρέπει να κάνει. Γιατί αυτό που λες, πολλές ομάδες επίσης, οι οποίες είναι process-driven, που λέμε, δηλαδή με τις διαδικασίες στο μυαλό τους, λένε, δεν μας κάνει τώρα το Scrum, επειδή παθαίνουμε αυτό το overload, ας πάμε σε Kanban, το οποίο υποτίθεται το δυνατό σημείο είναι να μπορεί να μανατζάρει αυτή τη ροή. Έτσι. Και πάνε και ξανακάνουν fail, γιατί ουσιαστικά δεν κάνουν product management. Δηλαδή, δεν είναι το πρόβλημα εκεί. Είναι κάπου αλλού. Και είναι αυτό που λες και εσύ. Δηλαδή, πάντου βάλει και 1000 developers. Πάλι θα έχεις πρόβλημα. Ναι, εννοείται. Άσε που μπορείς να συνεχίσεις να τους στέλνεις παραπάνω δουλειά λέγοντας ότι πήρα παραπάνω developers, άρα στείλ τους και παραπάνω δουλειά. Οπότε τελικά θα τα κάνεις και χειρότερα. Ναι. Λοιπόν, νομίζω ότι κάπου εδώ έχουμε καλύψει αυτή την απάντηση. Σταματήστε να κάνετε overload τις ομάδες σας όλοι. Δηλαδή, πραγματικά κοιτάξτε τι είναι αυτό που πραγματικά πρέπει να γίνει και αφήστε την ομάδα να κάνει focus εκεί. Θα κερδίσει Ασχοληθείτε το με έργο. το product σας. Σοβαρά. Θα κερδίσει το έργο, σας το εγγυώμαι, δεν θα χάσει, θα κερδίσει. Οπότε κάντε αυτό και εδώ είμαστε να τα συζητήσουμε αυτά. Και παίρνοντας από αυτό πάσα, περιμένουμε ερωτήσεις, απορίες, απόψεις, κριτικές, ό,τι θέλετε, στο κανάλι Agile από το greekdigitalcommunity.com. Μπορείτε να βρείτε link στο description που λέμε και στο άλλο. Μπείτε, εγγραφείτε, γράφεστε στο κανάλι Agile και ό,τι άλλη απορία έχετε. Αν έχετε κάποια ερώτηση που θα θέλετε να πούμε, εδώ με χαρά να τις πάρουμε και να τις συζητήσουμε και να βγάλουμε βιντεάκια για αυτές.